Έχω δικαίωμα να δευτερολογήσω, κύριε Όχι. Πρόεδρε. Έχω δικαίωμα. Όχι, δεν θα παρακαλέσω που δεν. Για τον κύριο Βολνού. Θα τοποθετηθούν οι επικεφαλείς των παρατάξεων. Στον κύριο Δήμαρχο μόνο. Η επικεφαλής θα τοποθετηθούν. Κύριε Πρόεδρε, μισό λεπτό. Ο κύριος Δάμος. Η ερώτηση γίνεται και η απάντηση γίνεται η συζήτηση επί των ερωτήσεων. Επομένως, πώς θα κάνουμε συζήτηση. Σας είπα, ο κύριος Σίμος το θεωρεί το δημοτικό κάτι άλλο. Δεν θα το χαρακτηρίσω. Θέλω να τοποθετηθείτε στο θέμα αυτό. Ειδικά το ζητάω να πάτε να κάνετε κάτι. Πώς, εδώ μας διασύρουν κάθε μέρα στις τσαμπούνες, στη Βιλαρίνα. Τι θα πούμε. Πρέπει να πάνε μόνοι τους συγκύρους. Αν παράει τον πρόεδρο, παράει και εσάς. Δεν του καταλαβαίνει κακούς συμβούλους. Δεν το αφήνουμε πολύ γρήγορο. Δεν είχατε μάθει ποτέ να εφαρμόσετε το νόμο αυτό. Είναι τρεις δικοί σας που δεν έπρεπε να ορκιστούν, ναι ή όχι. Είναι για δεν είναι. Ας όχι, έπρεπε να ορκιστούν είσαι εσύ. Ο παράνομος στην αίθουσα αυτή τη στιγμή είσαι εσύ. Εγώ μιλάω γιατί πρέπει να μιλάω. Εσύ δεν πρέπει να μιλάς. Ορυθικά έξεντος είσαι εσύ αυτή τη στιγμή. Εσύ είσαι παράνομα εδώ πέρα βρίσκεσαι. Και είσαι ένας αρχηγός κόμματος. Έπρεπε να έχεις παρατήσει 18 μήνες πριν και παρατήθηκες 9 μήνες πριν. Κατέχοντας θέση επιτελάξη. Που ξέρουμε τι σημαίνει. Που καταλήγουν όλα τα οφέτια. Εκεί λοιπόν απάνω σε αυτό το ηθικό θέμα. Πρέπει, είσαι παράνομος σε κάτι και δεν έπρεπε να μιλάς. Δυστυχώς δεν πρέπει να μιλάς. Σε παρακαλώ. Επί μια μισή ώρα κατατίθενται εδώ προτάσεις από συμβούλους, οι οποίες προτάσεις έχουν να κάνουν με την επίλυση των προβλημάτων του νησιού και με την αναπτυξιακή του πορεία. Κάθε φορά που εσύ θα πάρεις το λόγο, ο λόγος σου είναι ανόητος και εισαγγελικός. Έχεις ξεχάσει που βρίσκεσαι. Νομίζεις ότι δεν είσαι ακόμα στο κράτο. Εσύ έχεις γίνει εισαγγελέας. Τόσα χρόνια αυτή τη δουλειά κάνετε. Έχεις μεγάλο λάθος. Έχεις πολύ μεγάλο λάθος. Είπαμε να αλλάξουμε την οτροπία εδώ μέσα. Η πορεία μου είναι γνωστή και αυτό αποδεικνύεται καθημερινά. Η δικιά σου πορεία είναι μάθη. Και να το ξέρεις αυτό. Εσύ δεν μπορεί να γίνεις εισαγγελέας εδώ. Ούτε μπορεί να εξέλθεις οικογένειες και συμβούλους. Τη δική σας. Έχεις μεγάλο λάθος. Προσέξτε τα λόγια. Έχεις μεγάλο λάθος. Η πορεία είναι δικιά μου. Η πορεία είναι δικιά μου. Διαφέρεται από την ανταπόκριση στον κόσμο. Να μάθεις λοιπόν ότι εδώ δεν είσαι εισαγγελέας. Και αν θέλεις να συμμετάσχεις στη διαδικασία, αν θέλεις να συμμετάσχεις στη διαδικασία, να συμμετάσχεις με προτάσεις, να συμμετάσχεις με προτάσεις και όχι με ανοησίες. Με προτάσεις δημιουργικές. Κάθε φορά που θα πάρεις το λόγο θα εκφέρεις ανοησία. Δεν υπάρχει μια δημιουργική πρόταση. Κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ. Δεν θα το κάνεις ό,τι θες απόψε. Δεν θα μας διαλύσεις εσύ. Δεν θα μας διαλύσεις εσύ. Σταματάμε και κάνουμε και εμείς αυτά που πρέπει. Για σένα. Και την παρέα σου του κάτω βουλή. Πάμε στους Καραγιάννης. Μισό λεπτό, επειδή αναφέρθηκε το όνομά μου. Εγώ ποιος το ανέφερε το όνομά σας. Κύριε Σίμω, ποιος το ανέφερε το όνομά σας. Απάτε 31 ώρα. Συγγνώμη, προσέξτε κύριε Σίμω, διότι Ονόματα δεν έχω αναφέρει. λήπτης των ονομάτων είστε μόνο εσείς. Και όποια διαρροή είναι 17 έτοιμη, την καθήκη διαρροή, τα ονόματα τα γνωρίζατε και πριν πάρετε επίσημα την αυτή. Έτσι. Ποιος σας είχε ειδοποιήσει, μήπως κάποιος μέσα από την οικονομική υπηρεσία, να το πάμε και σε ΕΔΕ. Πού είναι, τα ονόματα τα γνωρίζετε πριν πάρετε το χαρτί. Ποιος σας τα είπε. Ερώτημα. Κύριε Πρόεδρε, οφείλατε να τα πείτε τα ονόματα στον χρόνο που έπρεπε και όχι μετά από 5. Εσείς που τα γνωρίζατε πριν σας δώσουμε εμείς το... Λοιπόν, εσείς το δημιουργήσατε την κατάσταση αυτή. Εσείς που το γνωρίζατε, σας τα έδωσε κάποιος υπηρεσιακός παράγοντας. Όχι, δεν μου το έδωσε κανένα. Κύριε Πρόεδρε, το γνωρίζατε. Μυστικές υπηρεσίες εδώ δεν έχουμε. Είμαστε Δημοτικό Συμβούλιο. Ποιος σας έδωσε τα ονόματα πριν την επίσημη έκθεση του Δημάρχου της Δημοτικού. Γιατί τα γνωρίζατε και τα φέρετε. Και μοράβατε εδώ μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο.
Εγώ θα το απευθύνω μια προσωπική ερώτηση. Με συγχωρείτε. Θα πάω στον Αποδημήτρη, συγγνώμη, σε διέκοψη άλλο, δεν σε διέκοψε. Ο φίλος που σε προστατεύει σε διέκοψη. Θα σας παραφέρω το λόγο. Θα τελειώσω ότι ο κύριος Σίμος έχει αυτή τη στιγμή το απόρριτο στο κεφάλι του. Εάν διαρρεύσουν τα ονόματα αυτά και τα δούμε σε κάποιον, έχουμε το δικαίωμα να κάνουμε οποιαδήποτε κατάσχεση των δηλώνων. Γιατί ήταν γνώστης των ονομάτων πριν επισήμως του τα δώσει η Δημοτική Αρχή. Γι' αυτό για μένα, όταν μου έκανε την ερώτηση, είστε εδώ παρόντες μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, μήπως κύριε Πρόεδρε είστε και εσείς ο φιλέτης, για το ξεχνάτε. Πριν 4 συμβούλια. Ερώτηση. Εσείς θα απαντήσατε. Λοιπόν, αυτή είναι η τακτική των μυστικών υπηρεσιών. Και εδώ είναι Δημοτικό Συμβούλιο. Βάλτε το καλά στο μυαλό σου. Εγώ έκανα ερώτηση και εσείς απαντήσατε. Αυτά είναι και πατήτια, δεν ξέρουμε. Κάνουμε ερώτηση τα δικά σου να δεις. Όχι, μας παρέσυρε, μας έβγαλε έξω από την ΕΑΠΗ, δεν του κάνουμε τη χάρη. Δρά διαφορετικά μες στο Δημοτικό Συμβούλιο, το βλέπετε ότι έχει πει για άλλο σκοπό. Είναι μια παρέα η οποία έχει εμβαδέστατη και προσπαθεί να μας διαλύσει. Σας παρακαλώ, συντάξτε κύριε Πρόεδρε. Αυτά που λέτε θα τα πείτε αλλού. Η παρέα που θα σας διαλύσει, αυτά ξεχάσετε. Η πορεία σας αυτά λέει και η συμπεριφορά σας. Όχι, δεν πρέπει να δώσω σημασία, έχετε θέματα. Αυτό το πράγμα εγώ σας το ξαναλέω από πήρα εδώ μέσα κύριε Θάνος και πολλά χρόνια και εσείς. Δεν το ξανάκουζε. Αυτό το είδος δεν το ξανάκουζε. Δεν θα μας το βλέπετε να μας παράσει. Δεν βοηθάει το τα παιδιά μας. Ενθουσιασμός θα συντηρήσω. Καταφανταστείτε επίπεδο ηθικό και κανονικό υπάρχει. Θα πήγε στον Επίτροπο. Χωρίς αρμοδιότητα. Θα πήγε στον Επίτροπο. Χωρίς αρμοδιότητα. Τι βλέπετε τώρα. Πήγε στον Επίτροπο. Μπαίνουμε στην κύριε Καραγιάννη. Εγώ προσωπικά και τελειώσω μπαίνουμε. Επειδή είναι προσωπικό, 2 λεπτά. Γιατί έχει πάρει διαστάσεις τεράστιες. Εγώ προσωπικά απολαμβάνω τη δημοσιότητα που λαμβάνω καθημερινά στα διάφορα blog. Έχεις και ωραία φωτογραφία. Ναι, το θέμα είναι το εξής, ότι για να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. 31/8 εγώ προσωπικά, επειδή έχω τη λίστα, την ξέρω, την έχω στα χέρια μου και θα σας τη φέρω να σας τη δείξω. Ποιος σας την έδωσε? Δεν είμαι στη λίστα. Μου τη δώσανε. Ορίστε. Θα σας πω κύριε Πρόεδρε. Μισό λεπτό. Λοιπόν, θα τα πούμε όλα. Δεν έδωσε εγώ στον κύριο Κάρη. Όχι, καμία σχέση. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Διάφοροι ικανοποιητικοί. Μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε. Μισό λεπτό. Κύριε Καραγιάννη, για να αποτελέσετε τον κύριο του Δημοτικού Συμβουλίου και όλους εμάς τους Δημοτικούς Συμβούλους, πρέπει να πείτε δημόσια ποιος σας έδωσε τη λίστα. Δεν μπορούμε να διασυρώμαστε κανείς από εμάς. Από τον κύριο Σίμω δεν μπορεί κανένας να μας διασύρει και ειδικά από τον κύριο Σίμω. Είναι καλοθελητές διάφοροι οι οποίοι διασύρουν κάποιον. Θα τα πούμε. Ποιος υπάλληλος έδωσε. Δεν το ξέρω. Εγώ είμαι στον κακό μας, παιδιά. Θα τα πούμε. Μπαίνουμε στην ημερησία διάταξη. Πάμε ο κύριος Σίμος, παρασυρώμαστε. Θα γίνουμε, το βλέπετε, θα μας διαλύσει με την καλή και την κακέλια. Μπαίνουμε στην ημερησία διάταξη. Άστος, δεν πειράζει. Ποιος θα μας πει κύριε Καρούβας, ποιος θα αποφαθεί, έπρεπε να εκεί το Ότι κλέβω εγώ και δεν έχω κλέψει, γιατί θα πρέπει να το γινώ. Καλά. Τάσο, έχεις τη δύναμη δίπλα στο Βαγγέλη. Αν βρεθεί σε μια δυσκολία, ο κ. Καροβασίτης, εγώ και άλλοι συνάδελφοι, και δεν μπορούμε να αποπληρώσουμε εκείνη τη χρονική στιγμή ένα νερό που μας έχει έρθει. Πρέπει να παρατηθούμε την επόμενη μέρα. 2 μήνες έχει θεωρία. Όλοι οι άλλοι είμαστε
Το θέμα έτσι. Δίνουμε περισσότερο χρόνο στο συγκεκριμένο συνάδελφο για να κάνει πολιτική. Μικροπολιτική, εμπαλή πολιτική. Λοιπόν, τελείωσε κύριε Κώστα, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, υπάρχουν ορισμένες προθεσμίες και σας παρακαλώ να το πληρώσουμε με αυτό, πληρωμής οφειλών. Οι προθεσμίες αυτές έχουν τηρηθεί απαραίτητα με βασικά την οριζόντιη τοποθέτηση, την νομική τοποθέτηση, που επισήμως απάντησε το Υπουργείο. Γιατί ετέθη το ερώτημα 21 το ξαναλέω, για να καταλάβετε κύριε Σίμω, για μια ακόμα φορά, και μια ερμηνεία δικαίου κανονική, ακόμα μια φορά, και ακόμα μια δεύτερη και τρίτη φορά, δεν κουραζόμαστε να παραλαμβάνουμε, ότι ο κανονισμός θεωρείται θεμιτός, αποδεκτός και τηρείται. Δεν οφείλει κανένας, μην κάνει. Και όσον αφορά τα στοιχεία του πεντάμινου, όπου ξέρετε πολύ καλά, σας κατέθεσα προσωπικά γνωμοδότηση του 2011, που ήταν ύστερα από την γνωμοδότηση που φέρνει το 2008, η οποία προστατεύει τα προσωπικά δεδομένα. Και υπό όλους τα δίκαια. Γιατί αυτή είναι η ιστορία για την οποία επιτρέψτε μου να έχω τη γνώση και πληροφόρηση και ερωτήσει που έχω βάλει αρμοδίως και το έχω κάνει με πρόνοια και σύγκριση. Άρα λοιπόν νομίζω ότι δεν σας συμφέρει καθόλου να συντηρείτε το θέμα αυτό που δεν υπάρχει. Εμένα με πείραξε κύριε Δήμαρχε. Δεν θα το συνεχίσουμε. Κύριε Πρόεδρε, μία επισήμανση θα ήθελα. Κύριε Πρόεδρε, μία επισήμανση θα ήθελα. Να παίρνει να μας παρασύρει, να παίρνουμε από τα θέματα μας προσέχετε. Κύριε Πρόεδρε, μία επισήμανση. Προσέχετε, συνέρχεται όλοι, να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Κύριε Πρόεδρε, μια επισήμανση θα ήθελα. Κύριε επισήμανση, κύριε Πρόεδρε, μια επισήμανση. Βλέπω τα μέλη όλων των παρατάξεων και χαίρομαι, διότι από όλες τις παρατάξεις η Πολιτική Σύμβουλη ανήκουν στην πολιτική, στο ελεύθερο εμπόριο, στο ελεύθερο επάγγελμα, αγωνιώντας τι να ξημερώσει. Όλοι, από όλοι, τον κύριο Δάνο, τον κύριο Χαριστοδόλου, βλέπω το Στέλιο εκεί πέρα με αγάπη, βλέπω την λαϊκή συσπήρωση που έχει ιδιώτες γιατρούς εκεί πέρα. Όλοι μας πασχίζουμε και μαστιγόμαστε από την οικονομική κρίση που έχει έρθει και δεν ξέρουμε τι θα ξημερώσει και αν θα πληρώσουμε όλοι με τις υποχρεώσεις. Δεν πήραμε την εφαξάρτη του εφάπαξ το μεγάλο να καθόμαστε στις μικρές βουλές και να κρίνουμε όλους αυτούς οι οποίοι πασχίζουν εδώ μέσα και κάνουν τους εργατόρες τους για να πάει τόπους αυτός μπροστά. Μπράβο κύριε μου. Λοιπόν, τελειώσαμε. Και να ψάχνουμε τα καταστατικά του τελειώνει. Σας παρακαλώ. Έχετε κάτι σειρό κύριε Κάση. Κύριε Δήμαρχε, να σας υπενθυμίσω στις 25 Νοεμβρίου, μέρα Τρίτη, έγινε ένα δημοτικό